Γεια σας, αυτή είναι η άσκηση διαλογισμού με 36 αναπνοές που χρειάζεται μόνο 10 λεπτά την ημέρα για να ανακουφίσει το άγχος. Παρακαλώ ακολουθήστε την καθοδήγηση για να φανταστείτε και προσπαθήστε να αναπνέετε σύμφωνα με το ρυθμό που σας καθοδηγούν για να επιτύχετε το βέλτιστο χαλαρωτικό αποτέλεσμα. Πρώτη φορά εισπνοή, βαθιά, αργά. Αφήστε κάθε εισπνοή να είναι σαν καθαρό νερό πηγής που θρέφει το σώμα και το πνεύμα. Εκπνοή απαλά, εκπνοή καθώς φαντάζεστε το νερό της πηγής να ρέει, χαλαρώνοντας τους ώμους, αφήνοντας την πίεση να ρέει μακριά. Δεύτερη φορά εισπνοή, επεκτείνοντας τον θώρακα, φαντάσου τη θερμή πρώτη ακτίνα του πρωινού να ζεζευτεί την καρδιά σου. Εκπνοή, κατά την εκπνοή, νιώστε την αίσθηση βάρους στους ώμους να σβήνει, σαν το φθινοπορεινό άνεμο που σαρώνει τα φύλλα. Τρίτη φορά εισπνοή, νιώστε τον καθαρό αέρα να εισέρχεται στο λουθούνι, δροσερό σαν νερό βουνού, φρέσκος και αγνός. Εκπνοή, μαλακά, αργά απελευθερώστε, αφήστε την ένταση των ώμων να σβήσει σαν να λιώνουν οι παγετώνες. Τέταρτη φορά εισπνοή, φαντάσου ο θώρακας επεκτείνεται σαν μια πέτρινη λεκάνη που περιβάλλει καθαρό νερό πηγής, ήρεμη και στερεή. Εκπνοή, απαλά, νιώστε τους ώμους να χαλαρώνουν σαν το νερό της πηγής να ρέει απαλά απομακρύνοντας την πίεση. Πέμπτη φορά εισπνοή, φανταστείτε εισπνοή καθαρού αέρα του βουνού. Κάθε εισπνοή είναι μια νέα αρχή. Εκπνοή ταυτόχρονα, απελευθερώστε την ακαμψία, αφήστε τους ώμους να χαλαρώσουν απαλά σαν το μαλακό γρασίδι. Έκτη φορά εισπνοή, φανταστείτε το νερό της πηγής να χύνεται από την κορυφή του κεφαλιού, χαλαρώνοντας κάθε εκατοστό δέρματος και κάθε ίνα νεύρου. Εκπνοή, κάθε φορτίο να φεύγει, με τους ώμους να γίνονται ανάλαφροι σαν νέφος. Έβδομη φορά εισπνοή, αφήστε την καθαρότητα του νερού της πηγής να απλωθεί σε όλο το σώμα, σαν το απαλό πρωινό φως να χύνεται. Εκπνοή, με κάθε εκπνοή, νιώστε τους ώμους να μην έχουν βάρος πια, ελαφρύ σαν φτερό στον αέρα. Όγδοη φορά εισπνοή, αφήστε τον θώρακα να επεκταθεί, φανταστείτε τον εαυτό σας δίπλα στην πηγή, γεμάτο ενέργεια και φρεσκάδα. Εκπνοή, αργά απελευθερώστε, αφήστε την ένταση των ώμων να ρέει με το νερό της πηγής, να γίνει ελαφρύ σαν ομίχλη. Ένατη φορά εισπνοή, νιώστε την αναζωογονητική πνοή να εισέρχεται στην κοιλιά, φέρνοντας ειρήνη και σταθερότητα. Εκπνοή, με κάθε εκπνοή οι ώμοι σταδιακά απελευθερώνονται, γίνονται μαλακοί σαν μεταξένιο νήμα. Δέκατη φορά εισπνοή, φανταστείτε κάθε αναπνοή να εισφέρει ατελείωτο νερό πηγής στην καρδιά σας. Εκπνοή, απαλά, η αναπνοή κυλά, η πίεση στους ώμους σβήνει όπως ο άμμος στο ποτάμι. Ενδέκατη φορά εισπνοή, με κάθε αναπνοή απορροφάτε την καθαρή δύναμη του νερού της πηγής, γεμάτη ζωντάνια. Εκπνοή, οι ώμοι χαλαρώνουν, αφήστε την πίεση να διαλυθεί, σαν το νερό της πηγής να χτυπά απαλά την όχθη. Δωδέκατη φορά εισπνοή, επεκτείνοντας τον θώρακα, νιώστε το καθαρό νερό της πηγής να ρέει στο σώμα, θρέφοντας το πνεύμα. Εκπνοή, κάθε αναπνοή που εκπνέεται απελευθερώνει το φορτίο των ώμων, επιστρέφοντας στην ελαφρότητα του παρελθόντος. 13η φορά εισπνοή, βαθιά, φαντάσου την ανάσα σαν λευκά σύννεφα που περιβάλλουν ολόκληρο το σώμα, φέρνοντας μια καταπραγητική αίσθηση δροσιάς. Εκπνοή, νιώσε την πίεση στο στήθος να απομακρύνεται αργά με κάθε εκπνοή, αποφεύγοντας το σώμα σου. 14η φορά, εισπναργά, ο καθαρός αέρας είναι σαν μια πηγή που θρέφει το μυαλό, κάνοντας την ψυχική διάθεσή σου ήρεμη.
Καθώς εκπνέεις αργά, φαντάσου την πίεση του σώματος να ρέει μακριά μαζί με το νερό της πηγής. 15η φορά εισπνοή. Άσε κάθε αναπνοή να γεμίσει το σώμα, σαν ένα ρεύμα που ενεργοποιεί την κουρασμένη ψυχή. Εκπνοή. Με την εκπνοή μείωσε το βάρος του σώματος και του πνεύματος. Άφησε το σώμα σου να μοιάζει με πέτρα που έχει πληθεί από νερά της πηγής, ελαφρύ και σταθερό. 16η φορά εισπνοή. Νιώσε την καθαρότητα του αέρα, σαν νερό από ορεινή πηγή, πλούσιο και γλυκό. Εκπνοή. Με κάθε εκπνοή άφησε την πίεση στους ώμους να γίνει αόρατη και ηρεμώνει το σώμα. 17η φορά. Εισπνοή αργά γέμιζε το εσωτερικό σου, σαν μια πηγή ηρεμίας που θρέφει την κουρασμένη ψυχή. Εκπνοή. Νιώσε την πίεση να διαλύεται με κάθε αναπνοή, κερδίζοντας νέα δύναμη, σαν πρώιμο άνθος της άνοιξης που σπάει το χώμα. 18η φορά εισπνοή. Βαθιά αίσθηση της δυναμικής της αναπνοής, σαν νερά που ρέουν. Κάθε αναπνοή μιλάει για την ελαφράδα και την ελευθερία της ζωής. Εκπνοή. Με την εκπνοή απελευθέρωσε την εσωτερική κούραση, αφήνοντας το σώμα και το πνεύμα να αναζωογονηθούν σαν πέτρα που λούστηκε από νερά της πηγής. 19η φορά. Εισπνοή. Ανοίγοντας το θώρακα σαν γη, εισπνέοντας καθαρό αέρα που θρέφει τη διψασμένη γη σαν νερά της πηγής. Εκπνοή. Απελευθέρωσε τη φασαρία από το εσωτερικό σου, εισπνέοντας ανακουφιστικά σαν νερά που καθαρίζουν πέτρες, επιστρέφοντας σε καθαρή ψυχή. 20η φορά εισπνοή. Αργά κάθε εισπνοή είναι σαν καθαρό νερό που φέρνει ηρεμία στο πνεύμα. Εκπνοή. Απαλά αφήνεις τα προβλήματα της ζωής να εξαφανιστούν σαν αφρός, το σώμα και το πνεύμα να αιωρούνται σαν ητιά στον άνεμο. 21η φορά εισπνοή. Κάθε αναπνοή όπως μια πηγή θρέφει την ψυχή με ηρεμία. Εκπνοή. Με κάθε αργή εκπνοή άφησε πίσω όλες τις πιέσεις, κάνοντας το σώμα και το πνεύμα διάφανα σαν μαργαριτάρι στο λουτρό της πηγής. 22η φορά. Εισπνοή. Βαθιά, φέρνοντας την ανάσα σε κάθε γωνιά του σώματός σου, κάνοντας το μυαλό φρέσκο σαν νερά της πηγής. Εκπνοή. Απαλλάξου από την κούραση, αφήνοντας όλη την πίεση να απομακρυνθεί με τη ροή της εκπνοής, όπως ένα πουλί που πετάει στον ουρανό. 23η φορά εισπνοή. Ένα χαμόγελο αργά κυλάει στο πρόσωπό σου. Κάθε αναπνοή φέρνει χαρά και ενθουσιασμό, όπως η ζωντάνια του νερού της πηγής. Εκπνοή. Με μια ανακουφιστική εκπνοή κλείσε τα μάτια σου. Άφησε την πίεση να διαλυθεί ο σχηματισμή σε λίμνη της ψυχής, απολαμβάνοντας μια στιγμή ησυχίας. 24η φορά. Εισπνοή. Απαλά, εισπνέεις βαθιά δύναμη, όπως νερά της πηγής που θρέφουν τη διψασμένη γη. Άνετα εκπνέεις, επιτρέποντας τους ώμους και στο εσωτερικό σου να ηρεμήσει, όπως πέτρα που έχει λουστεί σε θερμά νερά της πηγής. 25η φορά. Αργά, νιώσε την αναζωογονητική αναπνοή να γεμίζει τους πνεύμονές σου, σαν το νερό της πηγής που ρέει στη γαλήνια επιφάνεια της λίμνης. Εκπνοή. Άφησε όλες τις ανησυχίες να διαλυθούν αργά με την αναπνοή σου, αφού το νερό της πηγής μπορεί να καθαρίσει την κούραση της γης και εσύ μπορείς. 26η φορά. Εισπνοή. Βαθιά, εισάγεται φρέσκο αέρα στο σώμα, όπως το νερό της πηγής δίνει ζωή στη γη. Ήρεμα, απελευθέρωσε το άγχος και τις ανησυχίες με τη ροή του αέρα που εκπνέεις, μακριά, αφήνοντας το σώμα και την ψυχή σου. 27η φορά. Εισπνοή. Νιώσε κάθε αναπνοή όπως το νερό της πηγής που χαρίζει ζωή στη γη. Εκπνοή.
Κάθε φορά που εκπνέεις, καθαρίζοντας την πίεση από μέσα σου, το νερό της πηγής σε αναζωογονεί, δίνοντάς σου καθαρότητα. 28η φορά εισπνοή. Νιώσε κάθε ανάσα σαν το λαμπύρισμα του νερού της πηγής στον ήλιο. Εκπνοή, ήρεμα. Άφησε πίσω όλες τις δεσμεύσεις σου, αφήνοντας το ροή της πηγής να σε καθαρίζει από πίεση και έννοια. 29η φορά εισπνοή. Βαθιά, γεμίστε το στέρνο σας με φρέσκο αέρα, όπως το νερό της πηγής γεμίζει κάθε μέρος της γης. Εκπνοή. Νιώσε την πίεση σας να διαχέεται αργά από το σώμα, όπως το νερό της πηγής κυλά ήσυχα στη γη. 30η φορά εισπνοή. Άνοιξε την καρδιά σου, τραβώντας απαλά το φρέσκο αέρα, καθώς το νερό της πηγής κυλά στην ψυχή σου. Εκπνοή, μαλακά. Αφήστε όλες τις αβαρείς έννοιες να χαθούν στον βαθύ ουρανό με την εκπνοή σας. 31η φορά. Εισπνοή. Κάθε βαθιά αναπνοή είναι σαν το νερό της πηγής που κυλά σε κάθε γη, φέρνοντας ζωή και ενέργεια. Εκπνοή. Προσεκτικά, απελευθερώστε την κούραση από το σώμα σας, όπως τα πετραδάκια καθαρίζονται από το νερό της πηγής. 32η φορά εισπνοή. Βαθιά, εισπνεύστε το γεμάτο ζωντάνια νερό της πηγής, ανανεώνοντας κάθε κόμματι της ψυχής σας. Εκπνοή. Με ακρίβεια, απομακρύνετε τις ενοχλητικές σκέψεις, όπως το νερό της πηγής αφαιρεί λερωμένα πετραδάκια. 33η φορά. Εισπνοή. Φαντάσου την αναπνοή σου σαν το ζωντανό νερό της πηγής που θρέφει το σώμα και την ψυχή σου. Εκπνοή. Αργά, αφήστε την κούραση να φύγει, ανακαλύπτοντας την ελαφρότητα του σώματος, σαν τη ροή του νερού της πηγής, καθαρίζοντας την καρδιά σας. 34η φορά. Εισπνοή. Νιώστε τη θρέψη κάθε αναπνοή, όπως το νερό της πηγής θρέφει τη γη. Εκπνοή. Αργά, απελευθερώστε κάθε αμφιβολία, επιτρέποντας στο σώμα και την ψυχή να επανέλθουν στην πρωταρχική τους καθαρότητα. Εσύ είσαι το νερό της πηγής. 35η φορά. Εισπνοή. Κάθε φυσαλίδα που σχηματίζεται στην καρδιά είναι η ενέργεια που το νερό της πηγής χαρίζει. Εκπνοή. Ήρεμα. Άφησε όλες τις ανησυχίες να φύγουν. Όπως οι πέτρες καθαρίζονται από το νερό της πηγής, αφήνοντας πίσω τους δεσμούς. 36η φορά. Εισπνοή. Βαθιά. Νιώσε τη δύναμη της αναπνοής, σαν το νερό της πηγής που ρέει. Κάθε ανάσα σηματοδοτεί την ελαφρότητα και την ελευθερία της ζωής. Εκπνοή. Με κάθε εκπνοή νιώσε την ελαφρότητα του σώματος, απελευθερώνοντας τις πιέσεις, προχωρώντας με ασφάλεια μπροστά. Τώρα έχουμε ολοκληρώσει τις ασκήσεις αναπνοής 36 φορές. Σήμερα, αν μπορέσετε να βρείτε ελεύθερο χρόνο, μπορείτε να ακούσετε ξανά το διαλογισμό, βοηθώντας την κυκλοφορία και τη συσσόρευση του σώματος. Τα λέμε την επόμενη φορά.